Είμαι ο Αντώνης και ο φίλος μου Ρασίδ μου έστειλε ένα γράμμα. Με λένε Ρασίδ και είμαι από τη Γάζα. Έφυγα από εκεί επειδή γινόταν ένας πολύ μεγάλος πόλεμος και τώρα είμαι στην Ιταλία. Μου λείπει πολύ η χώρα μου. Είναι πολύ δύσκολο να μένω σε άλλη χώρα και να βρίσκομαι σε άλλο σχολείο. Ήταν πολύ δύσκολο να μιλάω σε άλλη γλώσσα και να κάνω φίλους. Έχω 3 ευχές. Η πρώτη μου ευχή είναι να μην έχουμε πόλεμο και να έχουμε ειρήνη. Η δεύτερη μου ευχή είναι να γυρίσω στη χώρα μου να δω τους φίλους μου. Και η τρίτη ευχή μου είναι όταν μεγαλώσω να γίνω αστροναύτης για την NASA. Γεια σου Ρασίδ και εύχομαι να πραγματοποιηθούν οι ευχές σου. Ο φίλος σου Αντώνης.